Καλησπέρα και χρόνια πολλά στον πανέμορφό μας Βόλο. Καλησπέρα. Γεια σου, καλησπέρα, χρόνια σου πολλά. Το όνομά χρόνια σου πολλά. Πες μου. Αγγέλα. Αγγέλα μου, κοίτα τι σου διάλεξα. Για να μπει πραγματικά, εύχομαι, που να μην έχει καμία σχέση με το 16, το 17. Και εύχομαι και για σένα να είναι υπέροχο και λαμπερό. Όσο πιο λαμπερό, με το λαμπερό υπέροχο κόσμο από την Άννα Μαρία Μαζαράκη. Ελπίζω να σου αρέσει, γιατί εγώ το λάτρεψα. Γι' αυτό και το κρέμασα αμέσως στο λαιμό μου. Για σένα με αγάπη και πολλά φιλιά. Αλλά είδα ότι στο ίδιο, τώρα που ήρθα από εδώ, το έχει και σε μικρότερο, βλέπετε. Και σε αυτό εδώ, με το μάτι στη μέση. Αυτό τι μου θυμίζει το τριγωνάκι μου, ρε. Τι μου θυμίζει, κάπου το είχα δει αυτό. Τι το φοράνε οι Ινδές, κάτι μου θυμίζει τώρα αυτό το τριγωνάκι. Φυλαχτό κάνει, καταλάβατε, αυτό εδώ, να το. Κάτσε, γιατί με βλέπω εγώ όμως τώρα. Κάτσε να πάω πιο εδώ. Ναι. Πολύ ωραίο. Αλλά αυτά εδώ είναι καταπληκτικά, Αν Μαρή. Μπράβο. Πάρα πολύ όμορφα. Λοιπόν, δεν έβγαλα φωτογραφία. Θα ανεβάσω. Σιγά, μην βιάζεστε, παιδιά. Θα σας δώσω και αύριο δώρα από την Αννα Μαρία. Γιατί σήμερα με βλέπετε, είμαι λίγο. Δεν είμαι στα φόρτε μου, αλλά. Γι' αυτό θα το κρατήσω διήμερο το γλέντι. Μην ανησυχείτε, δεν θα φύγει τίποτα από εδώ. Λοιπόν. Τι έλεγα, για το 2016 και το πραγματικά τι χρονιά ήταν αυτή που μας πήρε τόσο πολύ ταλαντούχο κόσμο από κοντά μας. Και μπορεί σήμερα να λέμε για το κομμάτι του τραγουδιού και της μουσικής, αλλά δεν έφυγαν μόνο από το χώρο της μουσικής. Και μάλιστα με τον Billy ακούμε το Alone in Paris, ένα από τα αγαπημένα πολλών ανθρώπων ορχιστρικά της δεκαετίας του 80, ήταν του Αλφόνς Μουζών, ο οποίος πέθανε επίσης τα Χριστούγεννα. Ναι, πάρα πολλής κόσμος. Αυτό το δίδυμο της δεκαετίας του 80, τα μεγαλύτερα pop είδωλα της δεκαετίας του 80, ο Prince και ο George Michael, ήταν τα μεγάλα χτυπήματα του 2016. Συγγνώμη, και ο David Bowie. Και ο Bowie από τη δεκαετία του 70, ας το πούμε, και έπειτα. Ο Leonard Cohen από τη δεκαετία του 60 ουσιαστικά. Ένας από τους δύο μεγάλους τροβαδούρους μαζί με τον Dylan. Ένας χρόνος που αν το ψάξουμε λίγο θα δούμε πάρα πολλές και σοβαρές απώλειες. Ο Glenn Frey, τον Eagles, ο Paul Kanner, τον Jefferson Airplane και ο Emerson και ο Lake, τον Emerson, Lake and Palmer. Ένα από τα πρώτα art pop και art rock συγκροτήματα της δεκαετίας του 70 και τα πιο γνωστά. Τον ο Fifth Dog, τον Tribe Called West. Πάρα πολλοί κόσμος, αλλά και όχι μόνο από εκεί, όντως. Να πούμε και για τον Παντελή Παντελίδη, που επίσης έφυγε, δηλαδή και από την Ελλάδα έφυγε κόσμος. Τον έβλεπα χθες που πρέπει να έπαιξε στην ώρα μας το γλέντι του Παπαδόπουλου. Δεν το ήξερα ότι στην ώρα της εκπομπής μας, αλλά ήταν μεσημέρι και τρώγαμε και βάλανε οι γονείς μου πάντα θέλουν να ακούνε τραγούδια. Οπότε πέσαμε πάνω σε αυτό και είχα μείνει κι εγώ έτσι, λέω. Πότε ήταν αυτό, δεν το θυμόμουν. Καράς, Παντελίδης κτλ. Το και είναι ένα βιαστικό να βλέπει ένα νέο άνθρωπο. Παρένθεση και θα το κλείσω το θέμα. Ένα νέο άνθρωπο να τραγουδάει και να χορεύει. Και να μην έχεις καλά-καλά συνειδητοποίηση, και λέω συνειδητοποίηση γιατί επειδή αναφέρεται κάθε μέρα και κάθε μέρα κάτι θα γραφτεί στο ίντερνετ, κάτι θα γίνει, κάτι θα κάνει, βγάζει τραγούδια. Νομίζω ότι κάπου εδώ είναι ακόμα και αγριεύεσαι λίγο την ώρα που το βλέπεις. Λες είναι δυνατόν, έφυγε αυτό το παλικάρι. Τέλος πάντων, κλείνω την παρένθεση και ξαναπάμε στους ξένους σταρ. Οι ξένοι στάρ πάντως ήταν πάμπολοι και διάβασα μια έρευνα του BBC που προσπαθεί να εξηγήσει πολύ σωστό αυτό τι συμβαίνει λέει. Και για ποιο λόγο τα τελευταία χρόνια γενικώς χάνουμε πάρα πολλούς επώνυμους διάσημους καλλιτέχνες. Λέει ότι τώρα οι baby boomers, δηλαδή η γενιά που γεννήθηκε από το 46 μέρχρι το 64, μετά τον πόλεμο, σιγά σιγά μπαίνουν στην 7η δεκαετία, στα 70 τους. Οπότε, επειδή αυτή ήταν μια γενιά η οποία άφηξε πάρα πολύ τον πληθυσμό γενικώς, προέκυψαν από εκεί ακόμα περισσότεροι star. Ενώ τα προηγούμενα χρόνια ήταν μόνο περισσότερο του κινηματογράφου, κάποιοι μεγάλοι του Hollywood κλπ. Λέει λοιπόν ότι θα συνεχιστεί αυτό, γιατί σιγά σιγά θα μπαίνουν και στην 8η δεκαετία, οπότε πια θα ακούμε συνέχεια για ανθρώπους που τους ξέρουμε πάρα πολύ και καλά και έχουμε μεγαλώσει. Που είναι στα 50 τους, όπως ο Prince και ο George Michael, αλλά κανένας δεν μπορεί να πει με σιγουριά εάν οι περισσότεροι γνωστοί άνθρωποι πεθαίνουν. Πάντως, οι γνωστοί, οι διάσημοι, είναι περισσότεροι πλέον και από όλους τους χώρους. Δηλαδή, με τον τρόπο που η δημοσιότητα απλώνεται, πάρα πολλούς περισσότερους ανθρώπους γνωρίζουμε από ό,τι γνώριζαν οι άνθρωποι στη δεκαετία του 40, του 50 ή ακόμα και του 60. Άρα, λοιπόν, έχουμε την αίσθηση
δεν είναι ψευδέστηση, την αίσθηση ότι οι δικοί μας άνθρωποι εκεί, πάρα πολύ γνωστοί, διάσημοι, που έχουμε ταυτιστεί μαζί τους από διαφορετικές πλευρές και της show business, αλλά και της πολιτικής και της λογοτεχνίας κλπ, χάνονται από τη ζωή κάθε χρόνο.